από τη μητέρα της Ζάριν. Με άφησαν να μπω στο νεκροτομείο. Δεν πίστευα ποτέ ότι θα μπορούσα να συνεχίσω να ζω μετά από εκείνη τη στιγμή. Αυτό που είδα σε εκείνο το δωμάτιο και αυτό που πέρασε εκείνη την ημέρα είναι απερίγραμμα. Όταν μπήκα μέσα, Θεέ μου, είδα 10 αγγέλους να κοιμούνται ακίνητες η μία δίπλα στην άλλη. Τις ήξερα όλες. Είχα βρεθεί στην ίδια φυλακή μαζί τους. Ήταν η μητέρα και η κόρη, η Ιζάτ και η Ρόγια, ξαπλωμένες εκεί. Ποια δύναμη με κράτησε να αναπνέω και να στέκομαι στα πόδια μου, δεν ξέρω. Επισκέφτηκα και τους 10 αγγέλους. Βρήκα τη Ζάρη μου, αγκάλιασα το κρύο σώμα της και ακούμπησα το μάγουλό μου στο λεπτό και κρύο πρόσωπό της. Φίλησα το σημάδι του σχοινιού στον αγαπημένο της λαιμό, εκ μέρους όλης της οικογένειάς της. Το πρόσωπό της φαινόταν φυσικό και γαλήνιο. Από την αδελφή της Μόνα. Ο πόνος που ένιωσα εκείνη την ημέρα ήταν ο ίδιος με εκείνον που ένιωσα όταν άκουσα την είδηση του μαρτυρίου του πατέρα μου. Νόμιζα ότι θα τρελαθώ. Η προοπτική ήταν τόσο οδυνηρή που ψυχολογικά αρνήθηκα να την αποδεχτώ. Ανταυτού, φανταζόμουν τη μέρα που θα επέστρεφε στο σπίτι. Τα βήματά της, το γέλιο της, την υπέροχη φωνή της. Φανταζόμουν να αγκαλιάσω και να φιλάω την όμορφη αδελφή μου. Ήθελα να μοιραστώ μαζί της τον πόνο του μαρτυρίου του πατέρα μας και είχα ανάγκη να της μιλήσω για τις οδυνηρές μέρες που ήταν όλοι στη φυλακή. Ήθελα να μοιραστεί μαζί μου τα βάσανα που είχε περάσει. Είχα σχέδια για να είμαστε μαζί και να στηρίξουμε τη μητέρα μας. Τόσες πολλές σκέψεις πέρασαν από το κεφάλι μου τη στιγμή που άκουσα το τραγικό νέο για το μαρτύριό της. Ήλπιζα ότι κάποιος θα ερχόταν και θα έλεγε ότι δεν είναι αλήθεια. Ήμουν ακόμα γονατιστή δίπλα στη Μόνα. Ήταν μια πικρή εμπειρία να βλέπω την αδελφή μου για τελευταία φορά χωρίς ένα γυάλινο χώρισμα να μας χωρίζει. Τη φίλησα στο κρύο μαγουλό της και την αποχαιρέτησα. Με όλη μου την καρδιά, ευχόμουν να άνοιγε τα μάτια της και να με άφηνε να δω το χαμόγελό της για τελευταία φορά. Αλλά ήξερα ότι μας παρατηρούσε από ψηλά με ένα αιώνιο χαμόγελο και ότι μια σταγόνα δάκρυ θα της ράγιζε την καρδιά. Έτσι, όμορφη μόνα μου, χαμογελάω για την αγάπη που είχες για τον Μπαχαολά και την ανθρωπότητα. Ήρθε ο κόσμος να ανακαλύψει γιατί θυσίασες τη ζωή σου. The sun.